Προχωρούμε στην ερώτηση 1022 του βουλευτή Πρέβεζας του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο κ. Μπάρκα προς τον Υπουργό Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Πρόνοιας σχετικά με την ενίσχυση της απασχόλησης και της επιχειρηματικότητας των νέων. Κύριε Μπάρκα, έχει το λόγο για να αναπτύξει την ερώτησή σας. Κύριε Πρόεδρε, η ανεργία των νέων πλέον αγγίζει το 57%. Η ανεργία στις νέες γυναίκες αγγίζει το 70%. Η ανασφάλιστη και αδήλωτη εργασία θεργεύει. Η νεολαία της χώρας βρίσκεται στην γκρίζα ζώνη μεταξύ ανεργίας και επισφαλούς, μαύρης, κακοπληρωμένης εργασίας. Μεταξύ των 365 ευρώ επιδόματος ανεργίας, που το λαμβάνει ένα πολύ μικρό ποσοστό των ανέργων, και των 350 έως 400 ευρώ, που είναι πλέον η πραγματική ταρίφα στην αγορά εργασίας. Το μνημόνιο βυθίζει τη νέα γενιά στην απόγνωση. Οι νέοι και οι νέες σε αυτή τη χώρα θα αποξιωθούν. Η εργασία τους θα μείνει στα αζήτητα, ώστε οι μισθοί να πέσουν. Το σύστημα να ξαναισορροπήσει πάνω στα συντρίμμια της εργασίας. Παγιώνεται το σχέδιο του νέου φτωχού εργαζόμενου που στηρίζεται στην τεράστια ανεργία, παρουσιάζεται ως λύση σωτηρίας για τους νέους ανθρώπους, ένα νέο σχέδιο που περιλαμβάνει 20 δράσεις, εκ των οποίων οι 13 είναι παλαιές και τρέχουν με ελάχιστη αποτελεσματικότητα. Όπως η παρακολούθηση ενός σεμιναρίου επιχειρηματικότητας ή η παροχή υπηρεσιών επαγγελματικού προσανατολισμού. Το παραπάνω σχέδιο κινείται στην ίδια κατεύθυνση με το εξαιρετικά επικίνδυνο όσο και αναποτελεσματικό δίπολο της ενίσχυσης των ενεργητικών και αποδυνάμωσης των παθητικών πολιτικών απασχόλησης, που αποτελεί τον κεντρικό άξονα παρέμβασης του Μνημονίου 3. Εκεί που η κυβέρνηση μιλάει για νέα προγράμματα απασχόλησης των νέων όμως, εμείς ακούμε νέα προγράμματα δανεισμού και ανακύκλωση ανέργων, ομηρία και εκμετάλλευση των νέων ανθρώπων. Ενδεικτικά, οι δράσεις 1 και 14 κινούνται σε 5 βασικούς άξονες. Οι εργοδότες διασφαλίζουν δωρεάν εργατικό δυναμικό, καθώς σε κάποιες περιπτώσεις επιδοτούνται πλήρως για την απασχόληση των νέων. Οι εργοδότες απαλλάσσονται από τις ασφαλιστικές εισφορές, καθώς αυτές πληρώνονται από τον ΟΑΕΔ. Οι απολαβές των εργαζομένων που συμμετέχουν σε ορισμένα από τα προγράμματα αυτά είναι αρκετά χαμηλότερες από τον νόμιμο κατώτατο μισθό. 460 ευρώ το μήνα για απόφοιτους ΑΕΤΕΗ, 400 ευρώ για τους υπόλοιπους, 300 ευρώ για τους απόφοιτους της τεχνικής εκπαίδευσης. Τώρα καταλαβαίνετε πως οι δηλώσεις Μέργου δεν ήταν ένα λάθος. Αποκαλύπτεται η στρατηγική που εσείς θεσμοθετείτε. Τέταρτο, το χρονικό διάστημα της εργασίας των νέων σπάνια ξεπερνά τους 6 μήνες. Και πέμπτο, οι εργαζόμενοι δεν ασφαλίζονται για τη συνταξιοδότησή τους. Επειδή με την υπαριθμόν 834 του 16 πρώτου 13 απάντησή σας σε ερώτηση που σας είχαμε καταθέσει προκύπτει ότι αναγνωρίζετε την απόφαση που εξέδωσε η Επιτροπή Κοινωνικών Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης αναφορικά με την παραβίαση του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Χάρτη από τα μνημονιακά μέτρα που συντρίμμουν την νεολαία και τον κόσμο της εργασίας, καθώς η νομοθεσία δεν προβλέπει ένα επαρκές σύστημα μαθητείας, ούτε ρυθμίζει για την εκπαίδευση των νέων σε διάφορες μορφές επασχόλησης, όπως επίσης και ότι η διαφοροποίηση των αποδοχών των νέων εργαζόμενων κάτω των 25 ετών αντίκειται στην αρχή της μη διάκρισης, άρθρο 4 του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Χάρτη, και είναι παράνομη, καθώς ρίχνει τους νέους κάτω από το όριο της φτώχειας των 580 ευρώ το μήνα. Άρα, με το να θεσμοθετείτε συμβάσεις ειδικού σκοπού, δημιουργείτε ειδικές οικονομικές ζώνες για τους νέους ανθρώπους εκτός της εργατικής νομοθεσίας, βαθαίνοντας την κρατική παρανομία και την ανομία. Στην απάντησή σας παραδέχεστε πως παρανομείτε. Πληρώνουμε πρόστιμα γι' αυτό. Πρόσφατα είδαμε τον κύριο Μέργο με τους 3 μισθούς να λέει ότι είναι υψηλός ο μισθός των 586 ευρώ. Διαφοροποιήθηκε ο κύριος Βρούτσης για τα προσχήματα, αλλά και από το εν λόγω πρόγραμμα προκύπτει ότι παίζεται με τις λέξεις. Καθώς ο κατώτατος μισθός δεν ισχύει για μια κατηγορία εργαζομένων που παίζεται στις πλάτες της ένα ακόμα άσχημο παιχνίδι. Σε ποιες άμεσες ενέργειες, κύριε Υπουργέ, θα προτίθεστε να προβείτε ώστε να σταματήσει η καταστρατήγηση στοιχειωδών εργασιακών ασφαλιστικών δικαιωμάτων των εργαζομένων στα προγράμματα αυτά και να δοθεί πραγματική στήριξη στη νέα γενιά? Και κάτι τελευταίο. Σε μια προηγούμενη επίκαιρη ερώτησή μου σχετικά με τις απολύσεις στο IKEA και το ζήτημα των απολύσεων στις κερδοφόρες επιχειρήσεις, είχατε δεσμευτεί εσείς ο ίδιος για αναβάθμιση του ΣΕΠΕ, του Μηχανισμού Προστασίας και Ελέγχου των Συνθηκών Εργασίας. Είχατε πει συγκεκριμένα στις 3 Έκτου του 2012 ότι το Υπουργείο επεξεργάζεται νομοθετικές ρυθμίσεις για την αναβάθμιση του σώματος. Πείτε μας ποιες είναι αυτές. Θέλω να μου εξηγήσετε την έννοια της αναβάθμισης όπως η κυβέρνησή σας την αντιλαμβάνεται. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Άλλη ερώτηση για επιπλέον ερωτήματα που να τα βάζετε κατά πάγια τακτική τελευταία ώρα να σας απαντήσω. Τώρα δεν σας απαντώ. Κάντε ερώτηση για να έρθω να σας απαντήσω. Αλλιώς, με συγχωρείτε, νομίζω ότι πάτε μόνο για τις εντυπώσεις και για την ουσία. Και νομίζω ότι αυτό είναι συνολικότερο πρόβλημα της παράταξής σας. Σε κάθε περίπτωση, η δημιουργία θέσεων απασχόλησης,
ή η διατήρηση θέσεων απασχόλησης, εξίσου σημαντικό στις σημερινές συνθήκες. Δεν είναι ζήτημα ενός προγράμματος, ας πούμε, που το τρέχει ο ΑΕΔ για την τόνωση της απασχόλησης των νέων ή κάποια άλλη ειδική δράση για κάποια ευάλωτη ομάδα. Είναι κυρίως ζήτημα γενικών συνθήκων και οικονομικού κλίματος στη χώρα. Δεδομένου ότι οι θέσεις αυτές εργασίας δεν θα έρθουν με το να τους βάλουμε ξανά άλλους να δουλέψει στο δημόσιο. Έτσι. Μια θέση προς την οποία θα έλεγα τρέφεται θετική πολιτική στάση. Διότι αυτό το σύστημα είναι αυτό που μας έφερε ως εδώ στην ουσιαστική χρεοκοπία. Η διόγκωση υπερβολική του δημοσίου τομέα με εργαζόμενους οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, μετά από κάποιο σημείο ήταν προβληματικό να χρηματοδοτούνται, να μισθοδοτούνται. Έτσι ώστε μετά από κάποιο σημείο οι δαπάνες του δημοσίου τομέα να είναι τόσο μεγάλες που τελικά η φούσκα έσκασε και ο δανεισμός διεκόπη και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα είναι γνωστά. Άρα η τόνωση απασχόλησης θα προέρθει μέσα από ένα συνολικό οικονομικό κλίμα το οποίο θα είναι πιο ευνοϊκό προς την προσέλκυση κεφαλαίων, κυρίως από το εξωτερικό αλλά και από το εσωτερικό της χώρας, μέσα από επενδύσεις που μανιωδώς, αγωνιωδώς προστασία αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση να προσελκύσει μέσα σε δύσκολες συνθήκες και χωρίς την αγαστή σύμπραξη, μπορώ να πω, από άκρη σ' άκρη όλης της δημόσιας διοίκησης. Εν πάση περιπτώσει, αυτός είναι ο αγώνας μας και σε αυτόν τον αγώνα είμαστε αφιερωμένοι ψυχήτε και σώματι και σας διαβεβαιώνω ότι δεν είναι εύκολη υπόθεση, αλλά η προσπάθεια είναι τεράστια. Από εκεί και πέρα, σε κάποια συγκεκριμένα σημεία που θίγεται, θα αφήσω κάποια αντιδερθεολογία, ξεκινάω από το τέλος σχετικά με την καταγγελία που κατατέθηκε κατά της χώρας μας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για παραβίαση άρθρου 10 παράγραφος 2 Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Χάρτη, σχετικά με το δικαίωμα σε επαγγελματική κατάρτιση μέσα από την παροχή ενός συστήματος μαθητείας. Ο Υπουργός Εργασίας έδωσε απάντηση και είπε ότι οι καταγγελίες συζητήθηκαν στις 25 Οκτωβρίου του 2012 στην Ομάδα Εργασίας Κοινωνικών Θεμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης. Η εν λόγω ομάδα εργασίας εισηγείται σχέδιο απόφασης, το οποίο θα εξεταστεί σε επόμενη συνεδρίαση πάλι της ομάδας αυτής της εργασίας, δεν έχει γίνει ακόμα, και αφού οριστικοποιηθεί θα υποβληθεί στην Επιτροπή Μονίμων Αντιπροσώπων προς υιοθέτηση. Επομένως, υπάρχει πρόοδος σε αυτό το ζήτημα. Η Επιτροπή Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης, που συνεδριάζει η Επιτροπή Μονίμων Αντιπροσώπων σε επίπεδο πρέσβεων, υιοθετεί με βάση την απόφαση αυτής της Επιτροπής, δηλαδή της Επιτροπής Κοινωνικών Δικαιωμάτων της Ευρώπης, είτε απόφαση είτε σύσταση προς τα ληπταία από τη χώρα μέτρα για συμμόρφωση με τον Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Χάρτη. Επομένως, εδώ έχουμε ένα πλέγμα συστάσεων, συνεδριάσεων επιτροπών προκειμένου να υιοθετηθούν κείμενα. Είναι η γνωστή δίσκαμπτη διαδικασία λήψης αποφάσεων ή προώθηση θεμάτων πολιτικής μέσα από τις γραφειοκρατικές, ας πούμε, από τα γραφειοκρατικά δίκτυα των Βρυξελών, αλλά και αυτό το πράγμα, εν πάση περιπτώσει, βρίσκεται σε εξέλιξη ως προς τη χώρα. Αναμένουμε εξελίξεις. Τα υπόλοιπα σχετικά με τα προγράμματα στήριξης της απασχόλησης στους νέους, τα οποία ανακοινώθηκαν πρόσφατα με συνέργειες 3 Υπουργείων Εργασίας, Ανάπτυξης και Παιδείας και καλύπτουν 19 δράσεις, οι οποίες ήδη τρέχουν κάποιες από αυτές. Κάποιες από τις άλλες είναι καινούργιες. Θα τα αναπτύξω και στη δευτερολογία. Αυτό που μένει, που αξίζει να πω για να συγκρατηθεί από την πρωτολογία μου, είναι ότι έχει σημασία, ξέρετε, και η διασύνδεση της εκπαίδευσης με την αγορά εργασίας. Αλλιώς νομίζω ότι κατασπαταλώνται πόροι και κατασπαταλώνται και δυνατότητες των νέων ανθρώπων αύριο να απασχοληθούν κάπου. Λοιπόν, εκεί μπαίνει το ζήτημα της κατάρτισης και της μαθητείας. Εκεί πραγματικά στοχεύουν όλα αυτά τα προγράμματα που στηρίζουν την κατάρτιση και τη μαθητεία, έτσι ώστε κάποιος ο οποίος είναι απόφοιτος δευτεροβάθμιας ή τεχνικής σχολής να μπορεί αύριο να χρησιμοποιήσει τη γνώση που έμαθε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, απασχολούμενος με ειδικούς όρους όμως, όχι ως εργαζόμενος μισθωτός, με ειδικούς όρους σε προγράμματα μαθητείας και κατάρτισης στον επαγγελματικό χώρο, σε επιχειρήσεις που κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις είναι διατεθειμένες να του δώσουν αυτή την ευκαιρία. Ο κύριος Μπάρκας έχει το λόγο για 3 λεπτά. Υπουργέ, αν θα μπορούσατε να μου πείτε ότι δεν ξέρετε να απαντήσετε, ότι δεν είστε εσείς ο αρμόδιος. Σε κάθε περίπτωση, αυτοί οι ειδικοί όροι ποιοι είναι? Σημειώστε, σας παρακαλώ, να μου απαντήσετε ποιοι είναι αυτοί οι ειδικοί όροι. Και επειδή θεωρείτε ότι το ΣΕΠΕ δεν έχει καμία σχέση με όλο αυτό, εγώ θα σας πω ότι το ΣΕΠΕ είναι αυτό που ελέγχει την αδήλωτη και μαύρη εργασία. Είναι αυτό που κάνει τους ελέγχους.
Και επειδή εσείς ο ίδιος είχατε δεσμευτεί ότι θα αναβαθμίσετε το ρόλο του ΣΕΠΕ για την αδήλωτη και μαύρη εργασία σε επιχειρήσεις, εγώ θα σας καταθέσω στα πρακτικά από την Ομοσπονδία Συλλόγου ενημέρωση για τη συνάντηση του Υπουργού Εργασίας, Ομοσπονδία Συλλόγου Υπουργείου Εργασίας, από διάφορα sites, το οργανόγραμμα του ΣΕΠΕ στο διαδίκτυο, την ερώτηση που σας είχα καταθέσει και ανακοινώσεις από τα εργατικά κέντρα Κοζάνης, Καρδίτσας, Πτολεμαΐδας, Θεσσαλονίκης, Πρέβεζας. Το ΣΕΠΕ το διαλύεται, κύριε Υπουργέ. Το καταστρέφεται. Είναι αυτό που ελέγχει την αδήλωτη και μαύρη εργασία. Θέλω να μου πείτε, κύριε Υπουργέ, στην Ελλάδα, να διαβάζω το εξής. Στην Ελλάδα διατίθεται συνδρομή στο πλαίσιο του επιχειρησιακού προγράμματος ανάπτυξης του ανθρώπινου δυναμικού, που συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο για την αναβάθμιση μηχανισμών για την παρακολούθηση της αγοράς εργασίας με στόχο την καταπολέμηση της αδήλωτης εργασίας. Αναφέρει στην απάντησή του ο κ. Σαντόρ, Επίτροπος Απασχόλησης, Κοινωνικών Υποθέσεων και Κοινωνικής Ένταξης. Επίσης, σημείωσε ότι η Επιτροπή δεν έχει γνώση ή ουδήποτε ελληνικού σχεδίου για τη χρηματοδότηση της θέσπισης ή της βελτίωσης μηχανισμών για την καταπολέμηση της αποφυγής καταβολής εισφορών, παρά το γεγονός ότι οι ελληνικές αρχές είναι ελεύθερες να πράξουν κάτι τέτοιο σύμφωνα με το επιχειρησιακό σχέδιο διοικητική μεταρρύθμιση. Τόνισε ότι η απάντηση στην κρίση, ορισμένα κράτη-μέλη για την προαγωγή της απασχόλησης και την καταπολέμηση της αδήλωτης εργασίας υιοθέτησαν στοχευμένα μέτρα με σκοπό την ενθάρρυνση των ατόμων να αναλάβουν θέση εργασίας χωρίς να χάσουν το εισόδημα από το επίδομα ή το δικαίωμα σε αυτό, σε περίπτωση που καταστούν εκ νέου άνεργοι. Εσείς δεν ασχολείστε καθόλου με αυτό. Η Ευρώπη ασχολείται. Επιδιώκεται, κύριε Υπουργέ, την νίκη της λύθης. Εμείς θα αγωνιστούμε με τους εργαζόμενους για την επικράτηση της μνήμης και του αγώνα. Αλλά οι μέρες του αυταρχισμού σας είναι μετρημένες. Ο κόσμος μαζεύεται σήμερα έξω αυτή τη στιγμή που μιλάμε για να μετατρέψει μια ακόμα 24ωρη του φεκιά του καρδιακού σας φίλου του κ. Παναγόπουλου σε μια μέρα οργής και ανατροπής. Σήμερα φοβάστε εσείς. Σήμερα το νέο που πασχίζει να γεννηθεί κάνει ένα μεγάλο βήμα μπροστά. Απευθυνόμαστε στους νέους και στις νέες και δεσμευόμαστε. Και ακούστε τις προτάσεις μας. Η κυβέρνηση της αριστεράς θα επαναφέρει τον κατώτατο μισθό στα πρώτερα επίπεδα. Θα σπάσει τον διαχωρισμό του 25 και κάτω. Θα ανοίξει διάλογο με την εργατική τάξη για την ξεθεμελίωση της ενοικίας εργαζομένων, των υπεργολαβιών, της εκπεριτροπής εργασίας λάστιχος σε αόρατους πολλαπλούς εργοδότες. Θα ενθαρρύνει τις συνδικαλιστικές δικτυώσεις που παλεύουν για μια ανεξάρτητη εργατική συγκρότηση μακριά από τον κρατικό και εργοδοτικό συνδικαλισμό της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Αυτό που ξέρετε από την εργατική οικογένεια που προέρχεστε. Θα ανοίξει διάλογο για ζητήματα εργατικής αυτοδιαχείρισης και θεσμών εργατικής αλληλεγγύης και αλληλοβοήθειας. Θα επαναφέρει την πλήρη, αποκλειστική και αξιοπρεπή εργασία στο μέτρο για κάθε πολιτική. Θα ξυλώσει το μνημόνιο και θα το καταστήσει από ένα σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας και ένα νέο σχέδιο για την εργασία, την νεολαία, τον πολιτισμό, την οικολογική εγρήγορση. Και το πιο σημαντικό, θα παλέψει μαζί με τους πολίτες για να μειωθεί η ανεργία. Εκεί θα δοθεί μεγάλη και η επίμονη μάχη. Θα χτίσουμε εκεί που οι άλλοι γκρέμισαν. Ήρθε η ώρα οι από κάτω να έρθουν πάνω. Αυτό επιτάσσει η κοινωνική δικαιοσύνη. Σε λίγη ώρα η μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία θα σταθεί όρθια απέναντι στον αυταρχισμό και την απανθρωπιά αυτής της κυβέρνησης. Από σήμερα, κύριε Υπουργέ, η κοινωνία ξεσηκώνεται. Άρα το σχέδιό σας για τη δημιουργία θέσεων απασχόλησης είναι να παλέψετε με τους πολίτες. Δεν μου φαίνεται και πολύ σχέδιο αυτό το πράγμα. Άκουσα πολλά, αλλά για μένα το ζητούμενο εδώ, για όλη τη χώρα, είναι η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Είναι ιδανικές συνθήκες που επικρατούν έξω αυτή την ώρα στο κέντρο της Αθήνας για να δημιουργηθούν νέες θέσεις απασχόλησης στο εμπορικό κέντρο. Δεν λέω να απαγορευτεί η απεργία, αλλά εν πάση περιπτώσει μήπως τα όρια αυτά χρήσης αυτού του δικαιώματος έχουν φτάσει σε επίπεδα καταχρηστικών συμπεριφορών, με ορατές αρνητικές συνέπειες στο εμπορικό κέντρο της Αθήνας τα τελευταία χρόνια. Είναι πρόσφορες συμπεριφορές για τη δημιουργία νέων θέσεων απασχόλησης αυτά που ζήσαμε προχθές στη Χαλκιδική, όπου πλέον έχουμε πράξεις βιοπραγίας και καταστροφών χώρων ανάπτυξης εργασίας. Είναι πρόσφορες συμπεριφορές για τη δημιουργία νέων θέσεων απασχόλησης, ασχέτως τι κάνουμε εμείς στο Υπουργείο, στο ΑΕΔ και όλα αυτά, στα προγράμματα. Το κλείσιμο λιμανιών, δημόσιες δηλώσεις ενός κορυφαίου πολιτικού άνδρα που αποτρέπουν επενδυτές από το να έρθουν να επενδύσουν τα λεφτά τους στη χώρα. Πώς θα προέρθουν οι θέσεις εργασίας?
εφόσον δεν μπορούμε να τους χώσουμε όλους στο δημόσιο, κύριε συνάδελφε, όπως κάναμε τόσα χρόνια προκειμένου να πέσουμε έξω οικονομικά. Πώς θα προέρθουν? Από την πάλη με τους πολίτες? Ωραίο, αλλά πολύ αόριστο. Τα πράγματα είναι πολύ πιο συγκεκριμένα. Ελπίζω να στοχεύουμε στο ίδιο πράγμα. Και σας λέω ότι δεν υπάρχει, όπως είπα και προηγουμένως, ότι ο καλύτερος τρόπος να ανασχεθεί η αύξηση ανεργίας είναι η αλλαγή του οικονομικού κλίματος και των γενικών συνθηκών, έτσι ώστε από την υφεσιακή πορεία της οικονομίας να πάμε σε μια αναπτυξιακή πορεία. Αυτό δεν θα έρθει εύκολα και δεν θα έρθει μόνο μιας. Απαιτεί μια πολύ δύσκολη και συντονισμένη προσπάθεια. Και μέχρι τότε τα προγράμματα για την τόνωση της απασχόλησης των νέων, τα προγράμματα για την απασχόληση ειδικών κοινωνικών ομάδων, όπως ας πούμε εποχιακώς απασχολούμενοι στον τουρισμό, στις αγροτικές εργασίες, δεν θα είναι παρά πρόσκαιρες ανάσες για να τονωθεί ένα σύστημα που πάσχει. Ο αγώνας για την ανεργία είναι ύψιστη πολιτική, για την καταπολέμηση μάλλον της ανεργίας, είναι ύψιστη πολιτική προτεραιότητα αυτής της κυβέρνησης, αυτού του Πρωθυπουργού, αυτών των πολιτικών δυνάμεων που τη στηρίζουν. Θέλω να πιστεύω όλων των κομμάτων, θέλω να το πιστεύω και το πιστεύω. Αλλά πρέπει να γίνει μέσα από ένα συγκεκριμένο πλέγμα πολιτικών και όχι μέσα από αφορισμούς και γενικολογίες. Τέλος, θα μου επιτρέψετε πολύ σύντομα, κύριε Πρόεδρε, όσον αφορά τα ζητήματα αμοιβής εργαζομένων σε προγράμματα κατάρτισης και μαθητείας, εδώ πρέπει να τονίσω, όπως τόνισα και στην περίπτωση των ζητημάτων των απασχολουμένων σε προγράμματα κοινοφελούς εργασίας αυτά τα 5 μήνα, ότι αυτοί δεν είναι μισθωτοί εργαζόμενοι με σκοπό εκτέλεση παραγωγικού έργου προς όφελος επιχείρησης. Οι αμοιβές τους είναι αμοιβές που προβλέπονται για θέσεις εκπαιδευτικής πρακτικής άσκησης και όχι αμοιβές εργαζομένων σε θέσεις πλήρους απασχόλησης. Αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά. Οπωσδήποτε πρέπει να προσέξουμε φαινόμενα καταχρηστικών συμπεριφορών από πλευράς των εργοδοτών. Εδώ να συμφωνήσω μαζί σας, όταν ας πούμε παίρνουν κάποιους φτηνούς εντός εισαγωγικών εργαζόμενους και τους μετατρέπουν σε υποζύγια, επειδή ακριβώς έχουν την ευχέρεια να τους αναθέσουν καθήκοντα που προηγουμένως θα κάναν άλλοι που αμείβονται με κανονικούς όρους. Τα ποσά των αμοιβών 460 και 300 ευρώ που αναφέρετε στην ερώτησή σας αναφέρονται σε ποσά που πηγαίνουν σε πρακτική άσκηση και βέβαια λαμβάνονται για κάθε μήνα αυτής της εκπαιδευτικής πρακτικής άσκησης. Επίσης, το ποσό που αναφέρεται στην ερώτησή σας, 300 ευρώ, αφορά στον προϋπολογισμό του κόστους για την κάλυψη αποκλειστικά του συνόλου των εργοδοτικών εισφορών για τους ασκούμενους της μαθητείας, οι οποίοι θα παραμένουν σε επιχειρήσεις για ένα επιπλέον έτος. Αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά. Αυτό τους διαφοροποιεί από κανονικούς μισθωτούς. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι πρέπει να μείνουμε στο ότι οι άνθρωποι οι οποίοι βγαίνουν από την δευτεροβάθμια εκπαίδευση και αναζητούν μία ευκαιρία για να βρουν μια θέση στην αγορά εργασίας, χωρίς εμπειρίες, χωρίς προσόντα εμπειρίας, έχουν μια ευκαιρία με αυτούς τους συγκεκριμένους όρους να μπουν σε κάποια επιχείρηση, να ασκηθούν στον τρόπο εξάσκησης αυτού του συγκεκριμένου επαγγέλματος, του εκάστοτε, και από εκεί πέρα να αποκτήσουν την εμπειρία που θα τους επιτρέψει να ανοίξουν τα φτερά τους και αυτόνομα, είτε ως τελέχη είτε ως επαγγελματίες ελεύθεροι, στην αγορά εργασίας κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Πρέπει να τους βοηθήσουμε στα σημεία που μπορούμε να βελτιώσουμε το σύστημα. Εκεί συμφωνούμε. Προχωρούμε στην ερώτηση με αριθμό 955 του βουλευτή Ηρακλείου του Πανελληνίου Σοσιαλιστικού Κινήματος κ. Βασιλείου Κεγκέρογλου προς τον Υπουργό Οικονομικών.